Πώς σε λένε? Νικόλα. Κάτσε να τα πούμε, ρε Νικόλα. Για σένα, για όλα τα παιδιά. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Χωρίς να σταματάς ούτε μια στιγμή μέχρι να φτάσεις. Έτσι. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Μέχρι να φτάσεις. Έτσι είναι. Συνέχισε να προπονείσαι και εμείς θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε. Έτσι. Πες το στον πατέρα σου.